Μόλις φτάσαμε στο Κράπι. Ψάχνουμε τον Μιχάλη γιατί τον χάσαμε. Νάτος ο Μιχάλης, εκεί είναι, μας περιμένει, περιμένετε. Μιχάλη! Μιχάλη! Πού να ακούς. Και καθώς περπατάμε στο λιμάνι για να βρούμε ταξί, αριστερά μας απλώνεται η ζούγκλα. Βρήκαμε ταξί. Ήταν μεγάλη η τύχη μας και βρήκαμε μεγάλο αμάξι λογικά, γιατί ο τύπος στείλει τις βαλίτσες μας. Μόνο η δικιά μου και της Χριστίνας κάναμε μια 50 κιλά εδώ πέρα. Και συνεχίζουμε πραγματικά για να πάμε ξενοδοχείο. Τα λέμε ξενοδοχείο. Εδώ πέρα με τον Βαγγέλη μπήκαμε σε ένα ταξί αγροτικό. Μας πάει ο τυπάς που εγώ αμφιβάλλω πάρα πολύ άμα είναι ταξιτζής. Τα πράγματα μας είναι πίσω στην καρότσα έτοιμα για να το πάρουνε. Όποιος θέλει. Εντάξει. Κοίταξε να δεις, Νίκο μου, η περιπέτεια είναι το στοιχείο μας. Και μας λέει έχει μεταφορά από το ξενοδοχείο. Εννοείται δεν θα πήγαινε καλά αυτό. Μισό. Να το δείξω. Είναι μηχανάκι μαζί με delivery. Παναγία μου. Πώς νιώθετε? Το κάνουμε κι αυτό. Τέλεια. Αυτό είναι ήδη εμπειρία. Παραλία τέτοια βλέπω πρώτη φορά στη ζωή μου, έχω χάσει τα λογικά. Είναι ένας απόλυτος συνδυασμός της ζούγκλας, μια παραλία τουλάχιστον 10 χιλιόμετρων. Το βλέπουμε και εδώ. Θάλασσα, ok μέχρι στιγμής, δεν με τρέλανε. Εδώ έχουμε τον κύριο Βαγγέλη. Σήμερα δεν μας τα λέει καλά. Για πες, Βαγγέλη, τι έχει συμβεί? Σήμερα
Δεν ξέρω, υπάρχει ένας στομαχόπονος, έτσι μια περίεργη κατάσταση. Λίγο κομμένος, πονάω στομαχικά. Εδώ τον βλέπουμε, του βγάζουμε κοκακόλες. Και νερό, μπόλικα νερό, μπόλικο νερό. Χάμισε τα. Το Βαγγελάκης μας συνέκανε και σήμερα θα πρέπει να πάμε στην πισινούλα για μπάνιο. Τι να κάνουμε, τα έχει και αυτά. Νικολάκη, είχαμε ένα του Χάρου Ζαδό διακλιτώσετε. Το βράδυ ξεκίνησε έτσι να με ταλαιπωρεί λίγο η κοιλιά μου. Η κατάσταση είναι έτσι όπως βλέπετε. Αυτή η κατάσταση. Ναι. Υπήρχε έτσι κοιλιακός πόνος, πάρα πολύ και τέτοια. Καταλήξαμε σε τουαλέτα και τα σχετικά, δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες. Καλύτερα να μην πεις. Ναι, δεν θα μπω σε λεπτομέρειες. Να είναι καλά τα Imodium και η Coca-Cola. Είμαστε λίγο Ένα μεγάλο ευχαριστώ στην κορεξό Imodium. Είμαστε λίγο ταλαιπωρημένοι. Σήμερα δεν θα κάνουμε έτσι κάτι πάρα πολύ δύσκολο και τέτοια. Θα είμαστε νωρίς πάλι στα κρεβάτια μας για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε το όμορφο μας ταξίδι. Έχουμε να προσθέσουμε κάτι. Στερτσάρ. Χθες είχαμε ένα μικρό επεισοδιάκι. Ναι. Να το κάνουμε ένα παρασυζήτηση, ναι. Απογευματάκι, τα συζητάμε, κατέβουμε νωρίς το βράδυ κάτω στο χωριό, Αουνάγκ. Αλλά η Χρυσή δεν θα κατέβαινε, δεν ένιωσε πολύ καλά. Εντάξει, λέμε πάμε σε μια μπυρίτσα. Παίρνουμε καλούμε ταξί από εδώ πέρα, με το που μας αφήνει σε ένα κεντρικό δρόμο που κατεβαίνουμε κάτω, λέμε Κύλης, α, τι είναι αυτό εδώ πέρα μέσα. Ας πάμε να δούμε. Πάμε να ρίξουμε μια ματιά για ένα τεράστιο μάρκετ. Μπαίνουμε μέσα στο μάρκετ, παίρνουμε ένα-δύο προϊόντα, μετά γυρνάω ο Βαγγέλης και λέει: η Χριστίνα δεν είναι καλά. Πάμε γρήγορα στο ξενοδοχείο. Μου φάει αλήθεια, ναι. Καλεί ένα ταξί, περιμέναμε. Εκεί πέρα που είχα περάσει 5-6 λεπτά και ήμασταν μέσα στο ταξί. Γυρνάμε, λέει: κοιτάγει το Βαγγέλης και λέει: σκουντάει τον οδηγό και λέει: my wife, hospital now. He needs ambulance. Και σαστίζει ο Ιταλιανός, πιάνει το τιμόνι, πάει πιο κοντά και αρχίζει να τρέχει πιο γρήγορα. Και να τρέχει και να τρέχει και τον έβλεπα πολύ ανήσυχο. Σε μια στιγμή πάει σε μια παραφροσύνης, πάει να κάνει μια προσπέραση σε ένα φορτικάκι και ο δρόμος δεν είναι τόσο καλός, σκοτεινός και όλος βράδυ ήταν, του κάνει ο Βαγγέλης slow, okay, don't worry, slow. Θα πεθάνουμε πρώτη, πριν τη Χριστίνα. Θα πεθάνουμε πριν πεθάνει η Χριστίνα. Φτάνουμε στο ξενοδοχείο, ξεκινάμε να τρέχει ο Βαγγέλης να πει η Χριστίνα. Εμείς πάμε σε ρεσεψιόν να καλέσουμε ασθενοφόρο. Δεν ξέραμε με τι θα έρθουνε. Δεν ήξερε το παιδί που καθόταν σε ρεσεψιόν καλά αγγλικά. Βασικά δεν ήξερε καθόλου αγγλικά και κάνει ο Μιχάλη με το κινητό μετάφραση. Ξεκινάει ο Μιχάλης μετάφραση. Η φίλη μου που είναι στο δωμάτιό της δεν νιώθει καθόλου καλά, έχει ξεράσει αίμα. Χρειάζεται να πάει στο νοσοκομείο να καλέσει το ασθενοφόρο. Κάνει το λόγος, όχι, δεν μεταφράζεται. Προσπαθεί ξανά, κάνει τώρα εδώ πέρα ακόμα να τράει. Ξεκινάει ο Μιχάλης πάλι το ίδιο. Η φίλη μου δεν είναι καλά, έχει ξεράσει αίμα, πρέπει να πάνε στο νοσοκομείο, καλέσει ασθενοφόρο. Πάλι τίποτα. Κάνω εγώ στο Μιχάλη, στα αγγλικά ρε μαλάκα, τι κάνεις. Και τότε καταλάβει. Ο Ιταλιανός δεν καταλάβει ότι δεν είναι αγγλικά αυτά.
ξεκινάει τη μετάφραση στα αγγλικά. Ο άλλος έλεγε πρέπει να μάθω καλύτερα αγγλικά. Αν δεν καταλαβαίνω αγγλικά, τι γίνεται. Ξεκινάει. Ναι. Και το κορίτσι μας είναι εκεί και χαλαρώνει τώρα. Φτάνει το πάρει το σανφόρο, κατεβαίνει ο γιατρός, του λέει: «Κύριε, μιλάς αγγλικά?» Ούτε αυτός αγγλικά. Άσε πάνε. Πάλι καλά, βρήκαμε ένα παιδί και αυτό στο ξενοδοχείο ήταν υπάλληλος. Έκανε τη μετάφραση. Έκανε τη μετάφραση, ήξερε τα Ιρλανδέζικα, ήξερε αγγλικά, ελληνικά δεν ήξερε. Εντάξει, δεν πειράζει. Το υπόλοιπο θα σας το πω εγώ. Μας πήγανε στο νοσοκομείο, μας φερθήκαν απίστευτα πάρα πολύ καλά. Η Χριστίνα δείχνει να είναι λίγο καλύτερα, μας δώσαν ηλεκτρολίτες, της κάναν μια ένεση για την αυτία και θεωρώ ότι σήμερα θα είναι λίγο καλύτερα η Χριστινούλα μας. Αυτά συμβαίνουν στα ταξίδια, το ξέρουμε, το γνωρίζουμε. Λοιπόν, τα φιλιά από εμάς και θα τα πούμε ξανά αργότερα. Και το μήνυμα της ημέρας, προσέξτε τι τρώτε. Προσέξτε τι τρώτε. Όχι Ινδούς. Όχι Ινδούς. Εδώ, κάνοντας το βίντεο κλιπ από ποιο τραγούδι? Από το Stress Out. Από το Stress Out. Από το Stress Out, κυρίες και κύριοι. Εδώ πέρα θα γίνουν τα γυρίσματα του βίντεο κλιπ. Σύντομα στους δέξτε σας. Μέσα. Τι ωραίος χώρος για να γυρίσει βίντεο κλιπ. Έλα να πάρεις το στρες. Ξέρω ναι στη λάτη μάχη πάνω μου λες. Ας το τώρα κάνω focus, δεν ακούω τι λες. Δεν αλλάζουμε τους δρόμους, ίδιες επιλογές. Μαμά σίτα τώρα δεν κοιτάμε πίσω. Μες στην πόλη, μες στη ζάλη πάλι κάνω στροφές. Ρίχνει χιόνι στην οθόνη και χωρίζει γραμμές. Πες μου τι ονειρεύεσαι και πόσο το θες. Πες μου τα αστέρια πριν να σου χαρίσω. Και τα μάτια σου φωτιά και το μυαλό μου κολλημένο. Έχω πάρει φορά, νιώσε με να νιώσεις πως σε θέλω. Το ξέρω, επιμένω τον ίδιο ουρανό να τα μόνουμε στο μέλλον. Η μεγαλύτερη επένδυση είναι στους ανθρώπους μου, το μάθε εκείνη με καλούς και με άλλους τρόπους. Και σε άλλους τόπους μπήκα μαζί σου και άρχισα να ταξιδεύω πάλι με τη μορφή σου. Κι είναι τα μάτια φωτιά και το μυαλό κολλημένο. Κολλημένο. Έλα να πάρεις το στρες. Ξέρω ναι στη λάτη μάχη πάνω μου λες. Ας το τώρα κάνω focus, δεν ακούω τι λες. Λοιπόν, αλάνια, μάγκες και μαγκίτισσες. Εξαιρετικό, αλλά πρέπει να δείτε πού θα κατέβουμε. Θα κατέβουμε από κάτι σκαλιά εκεί κάτω, τα οποία πρέπει να φτάσουμε εκεί κάτω που βλέπετε θάλασσα. Νομίζω ότι είναι αρκετά δύσκολο. And I'll be walking rude and proud as long as I realize I'm living a lie. Μας ξεγέλασαν. Γιατί, Βαγγέλη? Γιατί μας προσέτηκαν κρυστάλλινα νερά και είναι λίγο θολά. Αλλά τι μάθαμε? Τι λίγο? Μάθαμε κυρίες και κύριοι ότι είναι από την ανακατεμένη άμμο. Ή έτσι μας το πουλήσαν τουλάχιστον, δεν ξέρω. Έχω έρθει από τη Χαλκιδική, δεν γίνεται να βουτάω εδώ μέσα. Κατάλαβες? Και μου λέει, όχι κύριε μου, ηρεμήστε, καταλαβαίνω ότι είστε από τη Χαλκιδική. Έχετε πάει Χαλκιδική, έχετε ένα, πώς το λένε ρε παιδί, μέτρο σύγκρισης. Όχι. Λοιπόν, εντάξει, πέρα από αυτά είναι μια πάρα πολύ ωραία παραλία. Ωραίο τοπίο, φοίνικες. Να πω ότι δεν έχει, αλλά εντάξει, όχι, δεν νομίζω ότι στη Χαλκιδική δεν έχει. Δεν ξέρω, δεν μπορώ. Αυτή η παραλία, πώς είπαμε, τι λέγεται? Τον Σοή. Σοή. Όπου να ανοίγει την κάμερα δεν είναι τέτοιο. Και σήμερα τι θα κάνουμε?
Εδώ με την Αδάμου, αγωνία. Την Αδάμου. Τι βλέπουμε εδώ πέρα, με το ριζάκι της. Με ρύζι εδώ, καλά κάνεις εδώ. Κάνεις το ρύζι. Πολύ ρύζι ρε φίλε αυτές τις μέρες, πολύ ρύζι. Μας βράζουμε και εδώ κάθε μέρα, ρύζουμε. Γιατί? Οράζουμε εδώ για να είναι προμήθειες. Δεν ξέρουμε τι άλλο θα μας συμβεί. Εδώ βλέπουμε μια μικρή συσκευασία από κασέρια. Και ο φίλος μας τι έκανε εδώ? Μου έλειπε πάρα πολύ το κασέρι. Έχει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 μικρές φετούλες κασέρι πάνω στο ψωμί μου. Γιατί μπορεί να τη βγάζουμε ακριβά στη Ταϊλάνδη, αλλά το κασέρι δεν θα μας λείψει. Εδώ προχωράμε για να πάμε σε ένα κοντινό ταβερνάκι. Δεν με ακολούθησε κανένας. Έτσι θα απολαύσω μόνο στο φαγητό. Και φυσικά πήγαμε στο North και πάμε στη Rayleigh Beach. Πολύ καλό το εισιτηριάκι, 200 πήγαινε ένα, σούπερ. Καλώς ήρθατε στη Rayleigh Beach. Λοιπόν, η Rayleigh Beach είναι μια παραλία η οποία έχει αυτό το γκολπίσκο που θα δούμε τώρα. Σήκω ψηλά. Έχει αυτό το γκολπίσκο. Ο οποίος συνδέεται με ένα υπέροχο μονοπάτι ακριβώς από εδώ μέσα για να πάει σε έναν άλλον όμορφο γκολπίσκο. Άρα σημαίνει ότι σήμερα θα απολαύσουμε δύο παραλίες. Πάμε λοιπόν προς τη γωνία της παραλίας, σας κάνουμε έτσι. Εκεί. Πάρουμε λιγάκι έτσι δείγματα από αυτό που βλέπουμε. Άμα έχουμε οδηγό το Μιχάλη, μας βγάζει μέσα από ξενοδοχεία. Λοιπόν, και αφού περάσαμε ένα καταπληκτικό ξενοδοχείο μέσα στη φύση, στα δέντρα και στις πισίνες, πάμε να προχωρήσουμε περίπου 1 χιλιόμετρο και να βγούμε από την άλλη μεριά της παραλίας.
Παιδιά, εδώ τι έχουμε? Εδώ πέρα έχουμε ένα viewpoint. Άμα είσαι ninja, τη βλέπει στην παραλία. Άμα δεν είσαι, κάθεσαι εδώ. Άστε να πάμε. Κάτσε λίγο να καθαρίσουμε λίγο την κάμερα. Ναι, καλύτερα. Και πάμε. Παιδιά, βγήκαμε σε μια άλλη παραλία. Εκεί πίσω είμαστε εμείς. Έχει και όλο αυτό εδώ το κομμάτι. Δηλαδή, δεν ξέρω ειλικρινά τι μπορεί να δείχνει αυτή τη στιγμή ο φακός. Ξέρω ότι δεν μπορεί να το πιάσει, είναι ασύλληπτο. Εδώ, κυρίες και κύριοι, έχουμε την αμφότερη κρίση του ηλίου. Είμαστε στην παραλία. Πες, Χριστίνα μου, ποια παραλία είμαστε? Φρανάν. Μην τη δείχνεις, δεν είναι τώρα μου τρεφτάω για κάμερα, σε παρακαλώ. Εδώ πέρα. Εδώ είναι το κάμερα. Αυτούς τους δρόμους, αυτή τη θάλασσα. Βαγγέλη μου, έλα, σε παρακαλώ, έλα εδώ. Και δείξει καλύτερα. Εδώ βλέπουμε λίγο ζόρισμα. Είναι λίγο μεγάλα τα σκαλιά. Απότομα δεν είναι, είναι ψηλά. Έχουμε εξαντληθεί λίγο. Έχουμε φτάσει στα 1080 σκαλιά. Έχουμε κάνα δεκάλεπτο ακόμα το πολύ και φτάνουμε κορυφή. Να πω κιόλας ότι ο Βαγγέλης με τη Χριστίνα λάκησαν και δεν θα έρθουνε. Κόλωσαν. Λαϊκιστή. Ναι, εντάξει, έχουν κάποια θέματα, δεν μπορούσανε, αλλά θα απολαύσουν τη θέα μέσα από την κάμερα. Μείνετε συντονισμένοι. La ilaha illallah Muhammadur Rasulillah Muhammadur Rasulillah La ilaha illallah Muhammadur Rasulillah Muhammadur Rasulillah Μιχάλη, τι έχεις να πεις, πώς σου φάνηκε? Δύσκολο? Κουραστική διαδρομή, ναι. Απόδομα τα σκαλιά. Αλλά ωραία. Μαμά, συγγνώμη, αλλά θα προσευχηθώ στον Βούδα γιατί ο Τζίζος δεν έκανε τίποτα. Αυτό θέλει πολύ προσοχή. Στο τέλος και την αυσέρι. Sebe Allah, sebe Allah, semi belle, semi bille, Allah karilema, nimi bille, nimi benera, masa kodwanula, kuma mi bille, dango kuma mi benera, Allah kodwanuda, semi belle, semi bille, masa kodwanuma, terebe.
Έχει κάνει ολόκληρο κόσμο το παιδί. Εδώ. Έλαβαν και από το τραβατήριο του τραπέζι. Εδώ θα δείτε, με αυτή τη θέα θα ράξετε, θα απολαύσετε την πίτα της πιτσάν. Θα φάτε μια ωραία παρτάι, μια σαλάτα με καμπούρι, θα πάρετε το κατητή σας και με αυτή εδώ πέρα τη θέα θα γουστάρετε. Εγώ ακολουθώ. Εσύ? Εγώ σίγουρα. Εγώ θα ακολουθώ. Εδώ βλέπουμε τα παιδιά έχουν πάρει τα φαγητά τους. Ο Βαγγέλης ρύζει με τι? Με τι πρες Βαγγέλη? Με κάσιους. Με κάσιους. Ο Μιχάλης με θαλασσινά. Η Χριστίνα το τέλειωσε ήδη. Γιατί έχεις πάρει με κοτόπουλο, με κοτόπουλο. Βλέπουμε κάτι πολύ καυτερά φασολάκια εδώ. Με φιστίκια. Εντάξει, αρκετά καλά είναι. Πατάτες και περιμένουμε 2-3 πιάτα ακόμα. Κάπου εκεί. Τα σουβλάκια μας, ένα σουβλάκι κοτόπουλο, ένα τοφού με τυρί και ένα λουκανικάκια με μια καυτερή σως. Αυτό το μεσαίο το δοκίμασα. Και από εδώ πέρα το ντουριάν που σκύλο βρωμάει. Θα το ανοίξουμε έξω από το ξενοδοχείο. Πώς φαίνεται Μιχάλη? Γάμισε απίστευτα. Πάμε λοιπόν. Καλώς ήρθατε στο αεροδρόμιο του Κράμπι. Νόμιζα ότι είναι το μεγάλο αεροδρόμιο, αλλά τελικά μάλλον δεν έχει δύο. Είναι ένα. Αυτό εδώ, μικρό είναι, πολύ ωραίο. Είμαστε εδώ και πάμε να πετάξουμε για Μπαγκόγκ. Θέλω να υποθεί το εξής. Δεν ξέρω αν θα το δει ο πατέρας με αυτό, αλλά θέλω να μας ανοίξει την καντίνα. Να γυρίσουμε πίσω με τη Χριστίνα και να δουλεύουμε την καντίνα μαζί με τη Χριστίνα, να την έχουμε σαν beach bar. Θα κανονίσουμε και ένα live οικονομικής ενίσχυσης για τα παιδιά να γυρίσουμε από Γερμανία. Live οικονομικής ενίσχυσης, πάλι. Λοιπόν, όλοι έχουμε πάθει σοκ. Έχουμε πάθει σοκ με το αεροδρόμιο γιατί είναι πάρα πολύ. Δείτε εδώ μοκετούλα κάτω. Μοκετούλα εδώ. Θα καθίσουμε, τα βλέπουμε εδώ πέρα. Αναπαυτικότητα, ίντερνετ παντού και πρίζες. Εντάξει, δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Και ο κόσμος που μας έλεξε τα πράγματα πάρα πολύ χαλαρός. Δεν έχουν αυτό το ύφος του αεροδρομίου, ξέρεις, που σε κοιτάνε λες και είσαι ελεχρίτης. Για κάποιο λόγο, ρε. Για κάποιο λόγο, δεν ξέρουμε γιατί. Και είσαι ελεχρίτης, ρε μαλάκα, γάμισε το. Τέλος πάντων, ευχαριστούμε πάρα πολύ για ακόμη μια φορά τους Ταϊλανδούς που είναι ευγενικοί άνθρωποι, πραγματικά είναι ο λαός τους είναι φοβερός. Ναι, Νίκο, το έχεις αυτό αποκλειστικό. Ναι. Η Χριστίνα μας λέει πρεζάκια του κόρνου. Λοιπόν, έχουμε Ταϊλάνδη. Αυτό δεν καταγράφεται. Και όσοι Χριστίνα, πάμε να τη δείτε με τα γυαλιά μας, φαίνεται η γυναίκα δεν υπάρχει. Την έχω σε βιντεάκι που ρουφάει κάτι πράσινες σκόνες. Hello, Μπαγκόγκ. Λοιπόν, είμαστε στο αεροδρόμιο της Μπαγκόγκ. Εντάξει, δεν ήταν και κάτι σοβαρό. Μια ωρίτσα πτήση, ένας καφές που λέμε. Και προχωράμε και πάμε να πάρουμε βαλίτσες και να ξεχυθούμε στην πόλη γιατί σίγουρα θα πάρουμε Bolt. Μάλλον. Έχει λίγο κίνηση και μία ώρα να το κάνουμε. Δεν νομίζω, παιδιά, οπότε πάμε να πάρουμε βαλίτσες αρχικά. Λοιπόν, να είστε καλά, τα λέμε σε λίγο. Ήρθαμε Μπαγκόγκ. Περιμένουμε να έρθει κάποιο βανάκι να μας πάρει, να πάμε στο κέντρο. Πιστεύω ότι θα αργήσουμε αρκετά. Δηλαδή 35 λεπτά, μπορεί και παραπάνω, να δούμε.
Εδώ είμαστε στο ωραίο το σανσέρ. Ακολουθήστε με σας παρακαλώ. Tower B. Πάρτε τις βαλίτσες σας. Ακολουθήστε με. Δεν έχει καθόλου καλοπληκτισμό. 304. 308. Είστε εδώ, για να πω στο δικό σας. 308. Να, εδώ, μπαίνουμε μέσα. Να δούμε. Μικρό και συμπαθητικό. Αυτό είναι το μικρό και συμπαθητικό δωματιάκι. Τι έγινε. Αυτό θέλει μάλλον την κάρτα, περίμενε. Έλα εσείς το luxury μας. Για να ακολουθήσουμε να δούμε και το luxury. Καλά. Το ίδιο είναι. Εντάξει. Πολύ ωραία θέα. Εδώ μέσα δεν έχει και παράθυρο. Φίλε, είναι Έχει καλά γιατί παράθυρο. δεν μπαίνει φως. Το δικό μας δωμάτιο είναι καλύτερο. Τι θα κοιμηθούμε εμείς. Ναι, σωστό. Για να δούμε και το μπανάκι. Μπάνιο φοβερό. Και αυτό μυρίζει. Μυρίζει κάπως, ναι. Τουριάν. Ωραία, μαλάκα, Όχι, εντάξει. Δεν είναι ντουριάν. Εδώ βλέπουμε μια μικρή όαση μέσα στο χάος της Μπαγκόγκ. Ξεκίνησε να τρώει, ξεκίνησε. Πέφτουνε ουρές εδώ. Είναι σαν σειρός τερχός. Είναι μια φρίκη. Άκου το. Πονάς, Μιχάλη. Πονάω. Θα δούμε το βράδυ. Τα καταγράψεις όλα αυτά. Εγώ είμαι σε κάθε κράτηση που κάνεις. Για να τα σπινά. Α, είναι σκέτο μέσα, δεν είναι κάτι ζουμιά. Για να δεν ξέρω. Ευτυχώς. Ωραίο είναι. Να κι όλες σχεδιαστικός. Δεν έχει κάτι. Ναι, δεν έχει. Μόνο για το βίντεο. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Εδώ λίγο δρόμοι Μπαγκόγκ. Άδεια μαγαζάκια. Πάμε να πάρουμε γρήγορα τη Χριστίνα και να πάμε ουρανοξύστη. Chinatown. Φτάσαμε και στην Chinatown.
Οστρακοειδή εδώ. Δεν μπορώ να σας περιγράψω για το πόσο κόσμο έχει η Chinatown. Όπα, sorry. Μεγαλούπολη. Η χωριά της είναι Μεγαλούπολη. Αφού οι άλλοι τραβάνε γενικότερα το μέρος, εμείς θα τραβήξουμε έτσι μπροστά στη selfie. Έχουμε δει πολύ περίεργα φαγητά. Εγώ να σας πω την αλήθεια, φοβάμαι πάρα πολύ. Δεν δοκιμάζω. Αλλά εντάξει, ο κόσμος τρώει ρε φίλε. Εντάξει, έχουμε έρθει Chinatown, σημαίνει ότι full Κινέζοι. Είδαμε κάτι ενδιαφέρον. Σπανακοκροκέτες πρέπει να είναι αυτές. Πώς φάνηκε, Μιχάλη? Δείξε και εμένα την τρώω. Καπουροδαγκάνες, ένα κέικ με κάτι χόρτα. Η Χριστίνα 7-Eleven. Αυτό ξέρουμε, αυτό εμπιστευόμαστε. That I'm a traveler, I'm gonna follow the sun. Now I'm gonna tell my mama that I'm a traveler, I'm gonna follow the sun. Θα κολλήσουμε κορονοϊό. Μην τις λες αυτές τις λέξεις. Gonna follow the sun. Don't stop, you gotta move, keep moving on, moving on. I'm never gonna stop. Now I'm gonna tell my mama that I'm a traveler. I'm gonna follow the sun. I'm gonna follow the sun. I'm gonna. Γενικότερα ξέρετε ότι τρώμε, αλλά το πιο ιδιαίτερο είναι αυτό εκεί. Γιατί έτσι πλένουμε τα πιάτα στην Ταϊλάνδη. Να ξέρετε. Έτσι γίνεται στο street food, κυρίες και κύριοι. Και λατζιέρι που πηγαίνει με το shaker, το βουτάει μέσα στη λεκάνη, το αδειάζει και φεύγει. Έτσι. Η ακρίδα και το σκουλίκι θέλουν χέρι. Ακρίβεια. Ένα γκρίλος είναι αυτός. Γκρίλος, ναι. Πολύ τηγανιτό. Το σκουλικάκι. Αυτό σαν κάτι να λέει. Τι είναι το σκουλίκι? Αυτό που πήρα πρώτα, ναι. Σαν λίγο καλύτερο, σαν να έχει και λίγο γεύση. Σχαμένος ο αδερφός. Εδώ βλέπουμε πάπια Πεκίνου με κάτι καυτερές σως και με την καλύτερη θέα. Να φτιάξω λίγο. Don't stop, gotta move, keep moving on, moving on. I'm never gonna stop. Now I'm gonna tell my mama that I'm a traveler. I'm gonna follow the sun, follow the sun. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Now I'm gonna tell my mama that I'm a traveler. I'm gonna follow the sun. Now I'm gonna tell my mama that I'm a traveler. I'm gonna follow the sun. Don't stop, you gotta move, keep moving on, moving on. I'm never gonna stop. Now I'm gonna tell my mama. Στιγμή που όλοι περιμένατε. Να είστε καλά, 58 όρθιοι, πήγαμε το Σταμπάνο. Να είστε καλά. Παιδιά, μην το σας έχω Καλό θα ήταν να βλέπουμε. Λοιπόν, η στιγμή που όλοι περιμέναμε, 58 όρθιοι. Εγώ δεν το περίμενα αυτό. Δεν ξέρω. Εγώ δεν περίμενα να διαλέξετε το τραπέζι, μπράβο. Τι λες, πώς καλά, θα δούμε μια φορά τι, δεν μπορούμε να δούμε. Λέω και στην αυτιά μου, σημαίνει ότι δεν είναι το... Ω, μαλάκι! Ω, βουλώ στην αυτιά μου. Και έχουμε. Ω, 49, 50. Ω, αυτή
Για πολύ γρήγορα. Σφαίρα, Plenty more. You're my hope for the night, oh. Give me more control. Slow down for the night, oh. Let me know. That you down for the vibe. That you down for the vibe, oh. We don't say bye-bye. You can see my eyes. Then I'm on the Εδώ ήμασταν χαμηλά, πάμε και λίγο πιο πάνω. your body be smiling, Γαμάτα. Τώρα θα τα πούμε. Ωπα ρε μάκες. Hello. Βαγγέλης. plenty more. You're my hope for the night. Give me more control. Slow down for the night. Let me know. That you down for the vibe. That you down for the vibe. We don't say bye-bye. Ωπα ρε μάκες. Κυρίες και κύριοι, She gon' keep pimpin', I'm a poco. Who you been and walking like water? She like Mona Lisa, oh my God. Νικολάκη που είσαι, άμα δεις τι φέρεσαι, άμα δεις. You can see my eyes, then I'm on the rise, oh. I believe that he lied. Your body be smiling, oh. Easier than I signed, oh. 'Cause you know, baby, I adore you. Can't ignore you. I body, my soul in it. I'm out of control, I can't. I adore you, baby. I adore you. Can't ignore you. I body, my soul in it. I'm out of control, I can't. I adore you. I do. Μας έχουν βρήσει ρε. Μας έχουν βρήσει ρε 500 λεπτρή του ταξίνο. 500 λεπτρή του ταξίνο και 5% το ταξί μας. Δηλαδή εμείς γιατί να είμαστε μαλάκες. Εντάξει, ωραία εμπειρία ρε φίλε, πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Αλλά Εδώ βλέπουμε τον κύριο Βαγγέλη, πρωινός ήρθε και μας περίμενε για το πρωινό. Πρώτη-τελευταία μέρα. Αρχίζει και σφίγγει λίγο η καρδιά που θα αποχωρήσουμε αυτό το μέρος. Βγήκαμε μετά το πρωινό μας για αυτή την πρωινή βόλτα. Διασχίζουμε τώρα ένα ωραίο πάρκο που μας άφησε ένας ωραίος Σταρίφας για να πάμε σε ένα ναό που λέγεται Wat Pho. Ελπίζουμε να είναι καλός. Το πάρκο φαίνεται εντάξει. Όχι ιδιαίτερο, αλλά εντάξει. Είναι ένα πάρκο μέσα ναι, το οποίο είναι καθαρό, όμορφο. Απαγορεύεται το κάμπινγκ στο πάρκο μας. Ναι, μην έρθετε να το πιείτε. What do we really need in this life? I look at myself sometimes like it's not right. People out there with no food at night, and we say we care, but we don't, so we all lie. What if there's more to this? And one day we become what we do, not what we say. We end up in all the shit that they're in, and roles are reversed and hit was different, and we were the ones with nothing to eat. We were the ones with blood in our street. We were the ones with only our screams, and they were the ones just watching on TV. We were the ones broke down and torn, with our life at our back and our wife in our arms. And they were the ones like, damn, that's so sad. And we were the ones like, nothing ever changes. It's the only thing. Εδώ ρίχνουμε
κέρματα και κάνουν ευχές. Ρίχνουν ένα κέρμα σε κάθε κύπελο ώστε να έχουν περισσότερες πιθανότητες να φτάσει η ευχή τους. Α, έτσι. Είναι τακτική που παίζουν και στη ρουλέτα. Τακτική που παίζουν και στη ρουλέτα. Τα ξέρει αυτό ο Μιχάλης. Abra sua cabeça, abra seus corações. Transformar algumas centenas e milhões. Pois todos unidos somos então nações. Bem, se eles tiveram um sonho e eu também. Βρισκόμαστε στο Βαταρούν. Θα προσπαθήσουμε να ανέβουμε κάποια σκαλιά να φτάσουμε στην κορυφή, δεν ξέρω πόσο ψηλά. Ο Αγγέλης και η Χριστίνα δεν ακολούθησαν. Λοιπόν, θα τα πούμε. Όπως και είναι και άπειροι αυτοί που ήρθαν να φωτογραφηθούν με κάτι παραδοσιακές φορεσιές. Imagino fazer sempre o melhor pra alguém. Tipo nessa vida não se descontrolar. Dormir a noite com assassino é melhor não se revoltar. Agora trouxa, olhe pros seus pesadelos. E ainda são seus piores medos. Há mestiços, brancos e negros. Gringos, negros, gringos e Εδώ, μετά το μασαζάκι, πίνουμε το ποτάκι μας και πιστεύω θα πέσουμε μετά ξερί. Δεν ξέρω αν θα πάμε και αύριο για μασαζάκι, θα δούμε. Αλλά πάντως έκανε πολύ τρομερή δουλειά και τώρα με ένα ποτάκι θα πάμε για ένα καλό ύπνο, πανάκι και θα ξυπνήσουμε περδίκια. Εδώ τα γυναικεία μας ποτάκια. Δεν θέλω να πιάσει μελαγχολία για όλο αυτό το σκηνικό. Θα πω μόνο ότι κρατάω τα καλύτερα, ότι εντάξει, ειδικά έτσι σήμερα όπως τελείωσε αυτή η μέρα, γιατί υπήρχε κούραση, υπήρχε ζέστη μας στην Μπάνκο. Η ομάδα κατάφερε να τα βγάλει πάρα πολύ ωραία, παρά τις αντίξεις συνθήκες και αυτό το πω και στις 22 μέρες που τύχαν πολλά ρε παιδί μου, αλλά τα περάσαμε τόσο ωραία και βρήκαμε πάλι τον τρόπο μέσα στις δυσκολίες μας να βγάλουμε πάλι γούστα και να περάσουμε τόσο ωραία, που τελικά αποδεικνύουμε για ακόμα μια φορά στους εαυτούς μας ότι είμαστε μια πάρα πολύ ωραία ομάδα να ταξιδεύουμε μαζί. Αυτό. Τώρα που γυρίσουμε ξενοδοχείο περνάμε από 7-Eleven. Αγγέλη, θα ήταν καλή επένδυση να το φέρουμε στην Ελλάδα. Δεν θα έπιανε. Δεν θα έπιανε το 7-Eleven. Τα 24 λεπτά δικά μας είναι πολύ καλύτερα. 10 φορές καλύτερα. Να δουν τα 7-Eleven, εντάξει, θα φρίξουνε. Τα 7-Eleven δεν υπάρχουν. Καλά αυτή. Μην την ακούτε, παιδιά. Δεν ξέρετε. Συγγνώμη, εσείς εδώ μπαίνετε στο μαγαζί, ακούτε. Άμα είναι αυτό, το βάλουμε κι αλλού, εντάξει. Πάμε να το ακούσουμε μια τελευταία φορά. Πάμε να το ακούσουμε. Εσύ πες πρώτα. Πάμε να ακούσουμε. Μισό. Μα τόσο γλυκιά, τόσο γλυκός ήχος. Εδώ, λίγο πριν την αναχώρηση. Έτοιμα τα μπαγκάζια μας. Η Χριστίνα ακόμα δεν έχει ξυπνήσει για να φάει το πρωινό της. Εδώ, στο κέντρο της Μπαγκόγκ. Τελευταία καφεδάκια smoothie. Κάνουμε τα check-in. Εμείς τα έχουμε ήδη κάνει. Καθόμαστε δίπλα-δίπλα. Ο Βαγγέλης ακριβώς από πίσω μας. Τώρα αναμένουμε με αγωνία να δούμε και τη Χριστίνα. Πού κάθεται. Εύχομαι να είμαι μαζί με τα παιδιά. Εδώ, αυτή η ξανθιά κοπέλα. Εδώ πήραμε τις βαλίτσες από το δωμάτιο του ξενοδοχείου και τώρα περιμένουμε το ταξί μας.
περιμένουμε εδώ πέρα για την Καλφέρ. Νομίζαμε πως είναι εκεί πέρα, αλλά ευτυχώς Αλλά δεν είμαστε εκεί, γιατί δεν φεύγαμε ποτέ. δεν θα φεύγουμε, εδώ θα μένουμε. Παραλίγο. Εσαγινάρι στο αεροδρόμιο. Το ίδιο και ο φίλος ο Βαγγελάκης. Έτσι. Έτσι πρέπει. Στις δύσκολες και άβολες στιγμές τότε να βάζουμε βιντεάκια. Φτάσαμε στο Μπαχρέιν μετά από μεγάλη ταλαιπωρία. Μετά από μεγάλη ταλαιπωρία. Πάρα πολύ μεγάλη ταλαιπωρία. Πολύ δύσκολη πτήση, παιδιά. Δύσκολη πτήση. Πάρα πολύ δύσκολη. Ο Μιχάλης δεν σηκώθηκε. 8 ώρες το παιδί δεν έχει σηκωθεί. 8 ώρες. Ασταμάτητος, δεν σηκώθηκε ούτε για κατούριμα. Ναι. Εμείς είδαμε τα Hobbit. Τα Hobbit. Πώς σου φάνηκε, Βαγγέλη? Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Πρώτη φορά είδα το Hobbit, ειλικρινά. Έπρεπε να μπει στη Γκάλφη. Είχα δει το ένα, ναι, αυτό. Έχω δει το ένα και τώρα συνεχίζουμε με Γκάλφερ, οπότε θα δούμε το τρίτο τώρα. Το αεροδρόμιο, οπότε βλέπουμε, είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι πάρα πολύ τεράστιο. Καινούριο. Καθαρό, πεντακάθαρο, γυαλίζει, πολύ ωραίο το design τέτοιο. Design, λοιπόν, για να δούμε, φάγαμε κιόλας ένα ωραίο ψεράκι. Λοιπόν, θα τα πούμε. Τα λέμε, παιδιά. Λά να πάρεις το στρες, ξέρω ναι στη λάτη μάχη πάνω μου λες. Ας το τώρα κάνω φόκους, δεν ακούω τι λες. Δεν αλλάζουμε τους δρόμους, ίδιες επιλογές. Μαμά, σίτα τώρα δεν κοιτάμε πίσω.